Ε, μαλάκα, η καρέκλα με κουστά σαν κόμμανα. Δεν με αφήνει να φύγω. Δεν ξεκολλάει τον κόλλο. Ρέχλα. Η άλλη σου πήρε κανένα τηλέφωνο. Δεν με έχει πρόβλημα. Λέει ότι την πηδάω μόνο μια φορά τη βδομάδα και καλά. Πες την αμορρό και πάω μια φορά τη βδομάδα κατεβαίνει στο κήπεδο και σαρώνει να. Θα έχει παίξιμα τώρα επειδή έγινε το άλλασμα με την άλλη εβδομάδα η φάση. Και όπως επειδή ξαδρύφθηκε στο πάνελ δεν κοιμόταν αυτή. Ω, αυτό το πήρε χαλαρά γιατί είχε πάρει και αυτή έναν δικό της. Εντάξει, κλείσαν Δευτέρη. Το άλλο μα που ήμουν με το μηχανάκι μου και χάζευα ένα κομμενάκι και έφυγα μέσα στη θάλασσα. Και. Και πνιγόμουν μαλάκα, μια κουράδα με στο στόμα. Και καλά δεν φώνασε βοήθεια, μαλάκα. Φώνασε, αλλά ήταν εκείνη η μέρα που είχε κατέβει αυτός ο ψωμιάρης με τα μαξάκια και καλά οικογένεια και γερνάγαμε κάμες, δεν άγωγε κανένας. Αυτόν τον γουστάρω, μαλάκα, γιατί είναι χύμα. Δεν μοιάζει με τους άλλους τους πολιτικούς. Τους έχεις δει πως μιλάνε. Δεν χύρουν αυτοί άνθρωποι. Του μιλάνε, δεν καβλώνουν. Δεν πηδάνε κιόλα, μαλάκα, κομπλεξική να πούμε ότι κάπου πρέπει να το βγάλουν. Δεν πω εγώ τις προάλλες στην Αθήνα να φάω να πούμε. Και ανοίγω τον κατάλογο και τελικά παρήγγειλα μια μπύρα. Γιατί, ρε. Γιατί ήταν στα ξένα, ρε, μαλάκα, δεν ήξερα τι έγραφε. Και δεν κάνω στο δικό μου το σύστημα. Ποιο. Ποιο να τον κασώνει και γυρνάμε γύρω-γύρω στο τραπέζι που τρώνε οι Αθηναίοι και δείχνω. Και τρως καλά, ρε. Μια φορά μιλάμε, έφαγα φαγητό πρώτερο, μαλάκα. Καλά, ο Λεωνίδας. Κύριε Λεωνίδα, να τραβήξω σακούλα. Τζατζίκι με έβαλες.